Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαστε με τους Morte Matra. Καταρχήν, είσαστε οι 4 δαμέ, από τους 6. Βαλάντη, μπορείς να μου πεις ποια είναι τα υπόλοιπα μέλη της μπάντας και τι κάνετε? Τα υπόλοιπα μέλη της μπάντας είναι ο Βάρης, που παίζει το μπάσον, και ο Μάριος, που παίζει την κιθάρα. Και εσείς? Εγώ παίζω κιθάρα. Εγώ κάνω τα φωνητικά και γράφω τους στίχους. Εγώ πάλι φωνητικά, back vocals και τα keyboards. Και εγώ drums. Okay. Πώς σε προέκυψε η μπάντα, πού βρεθήκατε εξιάλο? Η μπάντα δημιουργήθηκε, αρχίσαμε δηλαδή την μπάντα, εγώ μαζί με τον Μάριο αποφάσισα να κάνω μια καινούργια δουλειά. Ήταν το τέλος του 2011 νομίζω. Βρήκα τη Χριστίνα, η Χριστίνα βρήκε τον Βαλάντη και βρήκαμε δύο πιο παλιά μέλη. Έναν drummer, ο Γιώργος, και έναν μπασίστα, ο Χρήστης. Εμείναμε κάπου μαζί έναν 6 μήνες και για κάποιους προσωπικούς λόγους ήθελα να αποχωρήσω. Και μετά βρήκαμε τα άλλα δύο μέλη, είδαμε ότι βρέθηκε περισσότερο η μπάντα και έτσι εμείναμε. Χριστίνα, τι σημαίνει το Morte Matra? Morte Matra βασικά προέκυψε πάλι τις συζητήσεις μεταξύ μας. Πρέπει να βρούμε κάτι το οποίο να κολλά και με το ήχος που θέλαμε να παίξουμε, που είναι πιο μελωδικό, death ύφος. Και βρήκαμε το Morte Matra που σημαίνει μαύρος θάνατος. Μαύρος θάνατος. Ναι. Κάτι που λατινικά. Κάτι που στην ουσία προέκυψε ύστερα να μάθουμε ότι όντως Black Death ήταν και μια αρρώστια η πανούκλα βασικά, οπότε ήρθε έτσι στα τότε χρόνια που ας πούμε... μεσαίωνα, ας πούμε, εποχή. Δεν είχαν τρόπο να την... Προέκυψε ότι όντως υπήρχε έτσι σαν όρος εισαγωγικά. Μπορούσαμε βέβαια να κρατήσουμε το όνομα Black Death, αλλά όταν υπάρχουν άλλες 15 μπάντες περίπου με το ίδιο όνομα, δεν μπορείς να κρατήσεις ακόμα ένα αντίγραφο. Για ένα διαφορετικό. Και όπως είπε και η Χριστίνα, ασχολείστε κυρίως με τον χώρο της μελώδη και είσαστε που τα λίγα συγκροτήματα και στην Κύπρο, αλλά παραπάνω στη Λεμεσό, ανόητο μόνο, στην που τους λίγους, μαγκιά θα στείλω ειδικά. Πώς και ασχοληθήκατε με τούτα, είναι η μουσική που ακούτε? Ένα στυλ το οποίο η αλήθεια έμπολα ακούεται, έχει πάρα πολλούς οπαδούς, τουλάχιστον στην Κύπρο ακόμα. Υπάρχουν, απλά είναι τόσο ακόμα διαδεδομένα, όσο άλλα ίδια, όπως είναι το power, ας πούμε έτσι. Κάτι που τουλάχιστον εμένα είναι τα ακούσματα μου, πιο πολλά. Και ευτυχώς εκκολλήσαμε και τον Τάκη όταν ήρθε και πρότειναμε την συνεργασία. Γιατί ήθελε να έχει γυναικεία φωνητικά, σκέφτηκε πώς να γίνει το πράγμα. Οπότε, αν λέμε κάτι που δεν υπάρχει στην Κύπρο ακόμα, τουλάχιστον τη δεδομένη στιγμή δεν υπήρχε κάτι ανάλογο με τούτο το στυλ και γυναικεία φωνητικά, οπότε λέμε why not. Βαλάντη, τα ακούσματα σας συμπίπτουν, επειδή είσαστε και 6 άτομα, είναι λογικό να μην... Είναι λογικό να μην συμπίπτουν. Αλλά νομίζω ότι οι χαρακτήρες μας, σαν άνθρωποι και οι 6, έδεσαμε και παίζουμε ακριβώς εκείνο που πρέπει να παίζουμε για το είδος που προσπαθούμε να βγάλουμε προς τα έξω. Κιόλας μέσα από τον demo που έκανατε, 3 κομμάτια, είναι κάτι πρωτόγνωρο για τα δεδομένα της Κύπρου και επίσης το κομμάτι το Puppet, το οποίο είναι αρκετά αξιόλογο κομμάτι. Ποιος το έγραψε το κομμάτι και γενικά τους στίχους και τη μουσική για τον demo? Λοιπόν, τα κομμάτια και τα 3 τα έγραψα εγώ και να αναφερθώ λεπτομερώς. Το The Puppet ήταν το πρώτο κομμάτι που γράφτηκε για τους Morte Matra και ο πραγματικός λόγος ήταν η φωνή της Χριστίνας, διότι πίστευκα ότι θα πήγαινε για τη φωνή της και η συγκεκριμένη μελωδία.
στο Flash. Τώρα για το Evil Rise και το King of Doom, πριν τους Mortematra ήμουν μαζί με τον Μάριο σε μια άλλη μπάντα, ήταν πιο school band όμως, τους Frozen Illusion από Λευκοσία. Και είχα γράψει το Evil Rise και το King of Doom με καθαρά φωνητικά όμως, το King of Doom. Και λόγω κάποιων καταστάσεων που έφυγα από Frozen Illusion και εγώ και ο Μάριος διαλυθήκαμε Frozen Illusion, μετάφερα τα κομμάτια, εμπλουτίσαμε τα και κάναμε τα να γίνουν πιο στο στυλ της. Πραγματικά επέτυχε και γιατί όχι να τα κάνουμε και εν τέρμα. Και για να σας γνωρίσουμε και λίγο καλύτερα και εμείς και να σου να διαφορετεί κάτι το ξέρω. Τάσο, εσύ πότε μπήκες στην κοντά? Εγώ μπήκα Δεκέμβρη του 2012 με ανακοίνωσε η μπάντα official, ας πούμε. Έκανα 2 μήνες που πριν είχαν πάρει, ας πούμε. Αυτά. Και με τι ασχολήσουν πριν την μπάντα, Πριν την μπάντα, εντάξει, εγώ προφανώς είμαι εξελάβος, έτσι. Ήμουνα στην Ελλάδα, ασχολιόμουν εκεί πέρα με 2 μπάντες, έτσι, school band τη μία, ξέρω εγώ, και η άλλη εκτός σχολείου μεν, αλλά δεν ήταν καθαρά, έτσι, χαβαλές η φάση, ας πούμε. Και παίζαμε και hardcore-ήλες, deathcore, τέτοια πράγματα, ας πούμε. Τύπου As I Lay Dying, ξέρεις τέτοια στυλ. Αυτά. Τη μουσική από πότε ασχολείσαι? Από πότε παίζω με τις drums. Ξεκίνησα μικρός να παίζω, διότι εντάξει, είναι και λίγο πρότυπο άνθρωπο στον πατέρα μου που είναι και αυτός drummer. Από τα 9-10 μου, ας πούμε, παίζω, έτσι ασχολιόμουν, ξέρω εγώ. Αλλά officially, ξέρω εγώ, σε bands, ξέρω εγώ, πιο φάση, στα 15-16, ξέρω εγώ, και μετά από 19 και έπειτα ήμουν πιο, ας πούμε, σε πιο γερά bands και τέτοια πράγματα. Και επαγγελματικά ζεις από εκεί. Ναι, κατά κάποιο τρόπο. Χριστίνα, εσύ, ασχολείσαι με τη μουσική, πότε? Σχεδόν από πάντα, γιατί εντάξει, και λόγω της οικογένειας μου, ας πούμε, και από τους 2 γονείς ήταν πάντα μες στη μουσική. Και σε χοροδίες που συμμετείχαν και αυτά και καθηγητές μουσικής, οπότε εντάξαμε για μένα που μωρώ μέσα στον χώρο. Σπούδασα μουσική. Πού? Αγγλία σαν πρωτοπτυχίο και Αμερική, Μποστόνη μεταπτυχιακά. Στο Berkeley. Boston University. Και που το 2006 διδάσκω μουσική. Ως τώρα. Διδάσκεις τι, πολιτικά? Διδάσκω πιάνο κυρίως, φωνητικά και θεωρητικά της μουσικής. Και έχω και αναλάβει και κάποιες χοροδίες, είτε παιδικές είτε ενηλίκων. Κάτι που η αλήθεια, εντάξει, είναι σε ξεχωριστά ύφη η δουλειά το σύγχρονο, αλλά σε κάτι μου αρέσει πάρα πολύ. Ταγί, εσύ, ήσουν τραγουδιστής σε αρκετές μπάντες. Όχι, θα έλεγα ότι εγώ επαγγελματικά δεν ασχολούμαι με μουσική ποτέ. Όταν ήμουν δημοτικό ήθελα να μάθω πιάνο, στη συνέχεια έμαθα keyboards, συνέχεια να άφησα τα. Και μετά όλα λόγω, ας το θέσω έτσι, λόγω αναπηρικών προβλημάτων και όρασης, ασχολήθηκα με αυτά, γιατί δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Και είδα ότι μου βγαίνουν πιο καλά, άρα δουλεύουν πιο καλά τα αυτιά μου. Και στο δεκάδο. Εντάξει. Βασικά, ναι. Αυτά. Και ο Βαλάντης, αν δεν κάνω λάθος, ο Βαλάντη διδάσκεις κιόλας, ναι. Διδάσκω. Εγώ ξεκίνησα στα 11 να ασχολούμαι με τη μουσική και την κιθάρα. Εντάξει, στα 18 όμως συνήθως πήγαμε στρατό. Εντάξει, δηλαδή πάει να πείσει 2, αλλά μετά ξαναπιάνεις την κιθάρα σου. Και ποιες μουσικές σπουδές ή κάτι? Εντάξει, μετετέικωσα. Βασικά, μετετέικωσα στο οδείο που είμαι τώρα που διδάσκω, μετετέικωσα ταμέ και συνέχισα και μετά σαν καθηγητής στο ίδιο οδείο. Οκ. Που είχα και καλύτερη επαφή σου. Μπράβο.
Εντάξει, γνώμη μου είναι ότι η καλύτερη μουσική είναι εκείνη που τελειώσα, που σπουδάσα, αλλά εκείνη που παίζω με ψυχή μου. Θέλει να μου πεις λίγο τι επιρροές είχες όταν ξεκίνας να παίζεις, ξέρω εγώ, και γενικά στο παίξιμο σου. Εντάξει. Σαν πρότυπο, νομίζω όσοι παραπάνω που ασχολούμαστε με την metal ήταν Iron Maiden, Metallica, Megadeth, και προσπαθάς να πιάσεις το στυλ που παίζουν, αλλά πιο μετά προσπαθάς να εξελίξεις και να έχεις το δικό σου στυλ. Τώρα μετά στη ζωή μας μπήκε και το Death, μπήκε και το Black και το Doom. Εμένα τα κόμματα μου είναι κυρίως όλα τα. Δηλαδή θα ξεχωρίσω έναν ή. Αλλά ακούω παραπάνω Death και Doom. Άρα το στυλ που παίζω, η τεχνική που παίζω είναι συγκεκριμένη που έχει πιο στυλ. Που τούτα που μου λέγεις μπορεί να καταλάβω ότι όχι μόνο ακούγεις, αλλά είσαι και ενεργό μέλος στον χώρο της metal, δηλαδή όχι απλά σαν μουσικός, αλλά ενημερώνεσαι κιόλας σε παγκόσμιο επίπεδο τι γίνεται στον χώρο. Να μιλήσουμε λίγο για την Κύπρο. Πώς βλέπεις τα πράγματα σε αυτόν τον τομέα στην Κύπρο? Στην Κύπρο νομίζω ξεκίνησαμε και έχουμε πολλά καλές μπάντες. Και τώρα νομίζω να εξελιχθεί και πιο μέτρα. Εντάξει, μπορείς να αναφέρεις. Η πρώτη μπάντα μου, η metal μπάντα, ήταν η Αρμαγέδον τη δεκαετία του 80. Τον Τζίνις. Που και η υπόλοιπη παρέα. Καθήκαν το σε μια φάση, δεν ξέρω γιατί. Αλλά τώρα ξαναξεκίνησαν, ευκάλεσαν και δίσκο. Και έχουν και νέες μπάντες όπως η Blind, η Arabian Path, έχουν πολλά μπάντες που κάνουν και καριέρα στο εξωτερικό. Έχουμε και πιο heavy metal μπάντες, δηλαδή όχι μόνο metal, death, έχουμε και πιο heavy metal, είναι η Rust, είναι η Solitary Shepherd. Νομίζω ότι στην Κύπρο πλέον έχουμε πολλά καλό υλικό και πολλά καλούς μουσικούς σε τούτο είδος της σκηνής, της metal σκηνής. Χριστίνα, όπως λέει και ο Αλάντης, το πράγμα προχώρησε στην Κύπρο, που θέμα μουσικούς, που θέμα κόσμου. Πώς το βλέπεις, έχει ανταποκρίσει? Παρακολουθείτε μια βιλία κάποιες φορές, ας πούμε, στο να υπάρξει κόσμος, να πάει σε κάποιες συναυλίες. Παραπάνω βλέπουμε το έτυχε να παρευρεθούν αρκετές συναυλίες με ονόματα γνωστά που ήταν από το εξωτερικό. Και βλέπεις πόσο κρίμα είναι όταν βλέπεις ένα χώρο να πεις στον κόσμο να χωρεί 1000 άτομα, να είναι μόνο 200-300. Τούτον συμβαίνει κατά κόρο γιατί μπορούμε να μιλήσουμε λίγο στάσιμοι στα ακούσματα. Εγώ πιστεύω ότι έχει κόσμο που ακούει, απλά μιλήσουμε λίγο στάσιμοι στο ότι ακούω μόνο power, ακούω μόνο heavy metal. Να αφήνω τον εαυτό μου να ακούσω κάτι παραπάνω. Αλλά εντάξει, μπορώ να πω ότι έχουμε κοινό. Στη Λεμεσό είμαστε λίγο πιο κατά Λευκοσία, πιστεύω ότι έχει αρκετό κοινό που και πιένει πιο εύκολο για εκείνους, γιατί τα παραπάνω events που συμβαίνουν είναι Λευκοσία όσον αφορά τα metal. Οπότε και για εκείνους είναι πιο εύκολο να κυλήσουν το ρεπερτόριο. Και τούτο παίζει ρόλο για το πόσες σκηνές έχεις σε κάθε πόλη. Λευκοσία έχει παραπάνω. Λευκοσία έχει πολλές σκηνές που μπορείς να κάνεις live, ενώ στην Μεσό είμαστε λίγο πίσω. Τακί, εσύ μηνίσκεις στη Λεμεσό. Ναι. Πώς το βλέπεις το πράγμα στη Λεμεσό, μια και μιλούμε για τα δαμένα δεδομένα? Και εγώ συμφωνώ ότι υπάρχουν παραπάνω ευκαιρίες στη Λευκοσία λόγω του χώρου, λόγω του ότι είναι η πρωτεύουσα, παραπάνω μπάντες που είναι στο εξωτερικό πηγαίνουν η Λευκοσία, για τα μέσο. Εντάξει, γίνονται κάποια φεστιβάλ κάθε χρόνο στην Αγία Ναπά, όπως είναι το Hour of the Night. Αλλά εντάξει, η Λεμεσός είναι ακόμα λίγο πίσω σε χώρους και σε οπαδούς, να μπορούσε να κάνουν πιο καλά. Αλλά δεν είναι όπως ήταν πριν
10-15 χρόνια. Τι πιστεύεις ότι φταίει? Γεγονός. Τι πιστεύεις ότι φταίει εδώ? Πιστεύω ότι είμαστε πιο λίγοι ή ότι ο κόσμος είναι πιο κλειστό μυαλός. Μένει ας πούμε στα ακούσματα που έχει, ότι βρίσκει κάποια πολλά διάσημα bands και λέει ας πούμε ότι εγώ ακούω εκείνον και εκείνον, εν ψάχνεται περισσότερο. Μπορεί να με προστατεύσουν πολλά το μέτρα και να φορά να το παραδεχτεί κάτι. Αυτά πιστεύω. Μια παίζει, να κάνω και μια παρένθεση, απλά παίζει και το άλλο σενάριο το οποίο δεν ισχύει μόνο στην Κύπρο, γενικό είναι το θέμα αυτό. Όταν μιλάμε για Κύπρο, το ίδιο ισχύει και εδώ. Ότι υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι ας πούμε, μπορεί να ακούνε ένα συγκεκριμένο μπάνκ, δύο. Παγκοσμίου φίλους, έτσι δεν είναι απαραίτητο να είναι κυπριακό συγκρότημα. Και επειδή ας πούμε, είναι γνωστό πολύ ας πούμε, το συγκρότημα του τάδε, π.χ. Metallica ή ξέρω εγώ τι, να λέει ας πούμε, OK, ακούω metal, τέλος. Ξέρω. Αλλά να μην έχει επεκταθεί παραπάνω στο να ακούσει κάποια άλλα συγκροτήματα. Σου ξαναλέω, όχι απαραίτητα κυπριακά, γενικά πιο άλλες φάσεις. Ακούει ένα-δύο γνωστά και λέει εντάξει, είμαι metal και ξέρω. Το οποίο πιστεύω δεν πάει έτσι. Τάσο, μια και είσαι και εσύ απέκτρο, να μου συγκρίνεις λίγο τα δεδομένα όπως είναι στην Ελλάδα, σε αυτόν τον χώρο και στην Κύπρο. Καταρχήν, κατά πόσο ανταποκρίνεται ο κόσμος και κατά πόσο ο κόσμος λειτουργεί και σαν κίνητρο για να παίζεται και να κινείστε σε αυτόν τον χώρο της ΜΕΤ. Εντάξει, είναι προφανές νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω κάτι που δεν θα ξέρετε κι εσείς, διότι σαφώς και στην Ελλάδα είναι πιο σχετικά πιο μεγάλα τα πράγματα, διότι είναι και πληθυσμιακά πολύ πιο έτσι, οπότε είναι αυτονόητο. Αλλά όχι, θα λέγα ότι για δεδομένα του νησιού, οι οπαδοί είναι, ο αριθμός των οπαδών, κατά τη γνώμη μου, πιστεύω είναι αρκετά αξιοπρεπής. Καμιά φορά μπορεί να θέλεις λίγο σπρώξιμο για να πάει κάπου στο κάπου. Αλλά ως επιτοπλίστων όχι, γενικά θεωρώ ότι υπάρχει ανταπόκριση. Για δεδομένα νησιού το ξαναλέω. Και εντάξει, όχι. Πάει καλά. Δηλαδή λίγο οι χώροι να ξανοιχτούν σε κάποιες περιοχές, πόλεις μάλλον. Και εντάξει. Σαν Λεμεσός έχει ένα-δύο τόπους, ας πούμε, μόνο που έχει εκεί πράγμα που λέγαμε και πριν. Άλλες πόλεις έχουν πιο πολλές, άλλες λιγότερες. Η Λάρνα, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω έχει μόνο το Σαλίνο. Εδώ ρογκάτε. Νομίζω. Οκ, γενικά λίγο στην Κύπρο. Ναι, έχει λίγους τόπους γενικά. Και μακάρι να μπορούσαμε να τα αλλάξουμε εδώ. Που βασικά μπορούμε. Αυτός. Βαλάντη, μια και είσαι για στο θέμα, είσαι λίγο πιο επαγγελματικά σε αυτόν τον χώρο. Ένα θέμα που θα συζητήσουμε, αν μας θέλεις και φυσικά, είναι το θέμα της εισόδου στα μαγαζιά. Δηλαδή, για να το πω πιο γενικά, το ότι πληρώνει ο άλλος για να ακούσει μουσική ουσιαστικά. Αν μπορείς να μου το αναλύσεις λίγο κατά πόσο είναι όχι σωστό ή λάθος, αρεστό ας το πούμε στο κόσμο. Εντάξει, ο κόσμος στην Κύπρο είναι διαθετημένος να πληρώσει ακριβά για να δει μια μπάντα στο εξωτερικό, όπως το βλέπω εγώ. Αλλά το να πάει να δει 3 κυπριακά μπάντς με ένα χαμηλό, και μπάντα. Και τούτο μαζί, μετά άλλα που είπαμε πριν. Χώρος και ο κόσμος ότι να ακούει έναν πιο, ας το πούμε, ανοιχτό μυαλό. Εντάξει, το να βάλεις είσοδο σε ένα live, νομίζω είναι για να μπορέσουν οι μπάντες, ας το πούμε, να βγάλουν τα λεφτά τους για τα equipment που να χρησιμοποιήσουν. Δηλαδή, κακά τα ψέματα δεν πρέπει να έχει χώρους που να έχουν μηχανήματα. Άρα να πρέπει οι μπάντες να νοικιάσουν, αν δεν τρέχουν δικά τους. Άρα πρέπει να μπει έναν ποσό, 3 ευρώ, 5 ευρώ, για να μπορέσει να αντεπεξέλθει την μπάντα ότι πλέον και οι χώροι έρχονται να σου πούσει
έλα παίξε για να σου δω τόσο. Να πρέπει να φύγει που την είσοδο. Έχει μπάνες τώρα που στο στούντιο. Όπως είμαστε εμείς, όπως είναι blind. Άρα να πρέπει να έχουν έσοδα για να μπορέσουν να πληρώσουν και το στούντιο ή ξέρω εγώ τίποτα άλλο έξοδα που μπορεί να πει. Άρα νομίζω ότι εντάξει, πρέπει να έχει μια είσοδο όσο πιο χαμηλά γίνεται, ότι και στην Κύπρο τώρα έχουμε και μια μικρή κρίση, ο κόσμος έμορφε και έξω, αλλά νομίζω ότι αν μπορείς να μην βάλεις την είσοδο, δεν έχει παραπάνω κόσμο. Τούτον νομίζω ότι... Λοιπόν, Χριστίνα, μια και ο Αντής αναφέρε το θέμα για τον εξοπλισμό των μαγαζιών. Πού πιστεύεις ότι κυμαίνονται τα πράγματα σε θέμα ήχου και εξοπλισμού στη Λεμεσό? Τα μαγαζιά, ναι, μπορούν να καλύψουν φυσικά. Εξαρτάται πάλι από το μαγαζί, τι μπορεί να σου προσφέρει. Πρέπει πάντα, σχεδόν πάντα, να βγείτε στις μπάντες και να φέρουν εξοπλισμό, π.χ. Neon Drums. Σχεδόν πάντα φέρνει ένας τουλάχιστον από τους drummer που τα συγκροτήματα που συμμετέχουν. Ο καθένας σχεδόν έχει τα δικά του πράγματα πλέον. Εντάξει, είμαστε σε μια εποχή που αναπόφευκτα θέλεις να έχεις σπίτι σου το δικό σου εξοπλισμό. Αλλά δυστυχώς, ευτυχώς, τις παραπάνω φορές μόνος που κάνεις κάποια πράγματα. Οπότε, εντάξει, ερχόμαστε τελείως στο σημείο ότι 55 ευρώ ή τα 3, που τη μια μια τιμή χαμηλή, αλλά για κάποιους, ας πούμε, βγάλει τους κάπως, ας πούμε, έτσι, ναι. Όμως, δυστυχώς, είναι και θέμα ηχητικά. Έχονται και ο χώρος, δηλαδή όσο και καλά μηχανήματα να έχεις, αν ο χώρος είναι μορφωμένος να με σε καλύπτει, πάλι ο ήχος που μπορεί να βγάλεις να μην είναι ο αναμενόμενος. Λοιπόν, να πάμε τώρα λίγο πίσω στις μπάντες, ας το πούμε. Καταρχήν, είσαστε 6 μέλη. Αρκετά λογικό, κάποιοι από εσάς να έχουν και κάποιες άλλες συνεργασίες. Εντάξει, λείπουν κιόλας και άτομα. Αλλά αν θέλεις να μου πεις κιόλας, αν κάνετε και κάτι άλλο. Εγώ με την Χριστίνα έχουμε τους C-Square, μια acoustic cover band, ας το πούμε έτσι. Παίζουμε πιο acoustic, classic rock, ας το πούμε. Παίζω κιθάρα και τραγουδώ και η Χριστίνα τραγουδά. Εντάξει, είμαστε και σκέψεις σιγά σιγά να γράψουμε και τα δικά μας τραγούδια στο ύφος των C-Square. Ο Άρης, που είναι στη Λευκοσία μου στην Πάσον, παίζει πολλά ανεκατομένους. Δηλαδή, έπαιζε σε μια punk μπάντα. Ξέρεις να μας την αναφέρεις? Είναι η Entowner Spinal. Πάνε στο ανοιχτάνει μέσα. Έκαμε μια-δυο πρόβες με τους Αρμαγέδων, δηλαδή μ' αρέσει του να ασχολείται. Δηλαδή, νομίζω ότι εκείνο μπορεί να μην είναι η δουλειά του, να μην είναι μουσικός, αλλά νομίζω ότι είμαστε στην αρχή ότι αν μου έχεις όρεξη και συζούν για το πράγμα που κάνεις, μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα. Ασχολείται με τη μουσική πάρα πολύ. Ο Μάριος είναι μουσικός, τέλος τώρα, στη Λευκοσία σε έναν πανεπιστήμιο, ήταν μέσα στους προσδελούς του Μαγιά, και ασχολήθηκε με πολλές μπάντες έτσι σε στυλ πρόβας, αλλά είναι ευκαιρία μπροστά έξω. Απλά, εντάξει, προσπαθούμε όσο πιο πολλά παίζουμε μουσική, να το ευχαριστούμαστε. Ωραία. Είναι καλό το ότι κάνετε. Απλά πάντα πρέπει να έχεις υπόψη ότι πρέπει το ένα να συγκρίνει με το άλλο, να έχεις κάποιες φορές να βάλεις κάποια προτεραιότητα. Και αν δουλειά σου πρέπει να βάλεις πιο μπροστά μια άλλη. Ίσως τούτο καμιά φορά να κρατά κάτι άλλο, καμιά άλλη δουλειά πίσω. Αλλά φτάνει να είμαστε όλοι σύμφωνοι, δεν έχει να παρεξήγηση. Πόσο εσύ? Εγώ ανασχολούμαι με συνεργασίες που είχες κάνει που... Εντάξει, στο παρελθόν είχα κάποιες, αυτή τη στιγμή δεν έχω κάποια άλλη
ενώ σε επαγγελματική φάση. Εντάξει, αυτά. Γενικότερα όμως, προφανώς αγαπάω και εγώ πολύ τη μουσική. Εντάξει, όλοι μας στο band θεωρώ ότι είμαστε μια φαμίλια. Μια οικογένεια, αδελφότητα, ας πούμε, οικογένεια μας. Αυτό. Καταρχήν, να το ξαναδώ, είμαστε 6 άτομα και είναι δύσκολο να λύσουμε 6 άτομα μεταξύ. Όχι καλά, θα το έλεγα. Όταν υπάρχει χημεία, συγκέντρωση, υπομονή και όρεξη, όλα γίνονται. Και όταν είσαι αρκετά όριμος στην ηλικία που μπορείς να συνεργαστείς και δεν είσαι με 15, 16, 17 χρόνων παιδιά που ακόμα τελειώνουν το σχολείο, να πας στράτο, που τώρα στην Κυπριακή δεν έσφιξε όμως τους αρκετά, μπορείς να συνεργαστείς και να έχεις την υπομονή και να συμβιβαστείς ακόμα και στο θέμα που μπορεί να με συμφωνήσει. Εντάξει, καθένας μας έχει εντελώς διαφορετικούς χαρακτήρες, αλλά πέρα από ότι είναι εντελώς διαφορετικούς χαρακτήρες, εν τούτο που μας κρατά, ας το πούμε, και μουσικά έχουμε το ίδιο χαρακτήρα. Εντάξει, υπάρχουν διαφορετικά ακούσματα, δεν μπορώ να πω, αλλά αυτό που λέω Τάκης, επειδή υπάρχει μια αλφα οριμότητα, δέχεσαι, ακούεις, καμιά φορά γίνονται και κάποιοι, ας το πούμε έτσι, υπάρχουν διαφωνίες, όπως παντού, σε οποιασδήποτε, ας πούμε, ομάδες, αλλά είμαστε εντάξει. Και προστριβές που μπορεί να έχουμε ενδεχομένως όσον αφορά κάποια σύνδεση κομματιού ή κάποιο part να του φτιάξουμε κάτι κτλ. Γίνονται ένα έπιο, δηλαδή δεν είναι. Να κάνει καλύτερα, γιατί εντάξει, ακούεις γνώμη, μπορεί να συμφωνείς, δοκιμάζεις, ένα αρνείσαι κάτι, συμφωνώ, το κάνω, δοκιμάζεις το, ναι, πειραματίζεσαι από τα κάνεις. Και είπες ότι όλοι βάλετε τις γνώμες σας και στο τέλος δεν είναι το πράγμα. Θα συζητήσουμε λίγο για το demo, για το οποίο Τάκη, εσύ που τώρα έγραψες τους στίχους, και τη μουσική. Και στα 3 κομμάτια. Συγκεκριμένα, στα τραγούδια και του demo και του άλμπουμ, τη μουσική την έγραψα εγώ. Είναι μόνο ένα κομμάτι που ακόμα δεν επέχτηκε, περιμένουμε να έχω γραφτεί το άλμπουμ για να το ακούσει ο κόσμος. Η μουσική με ένα μέσον όρο, ας το πούμε, ο σκελετός της μουσικής είναι δικός μου. Παρακάτω, όπως είπαμε, και γνώμες και εισηγήσεις για να γίνουν κάποιες αλλαγές και πράγματα. Είναι όλα δεχτά και συζητείται μέσω της μπάντας. Ποια τα σχόλια που έπιατε για το demo? Πες μου ξανά. Τα σχόλια που έπιασατε για το demo. Τα σχόλια που έπιασαμε για τον demo. Συγκεκριμένα το σχόλιο μου έκαναν εμένα ότι ακούγεται καλό, θα προτιμούσα να έκανα exhale brutal παρά inhale. Αυτό ήταν το σχόλιο που πιάσα εγώ. Εντάξει, τούτο μπορείς να το εξηγήσεις κιόλας. Το exhale είναι το φυσιολογικά brutal φωνητικά που βγαίνουν προς τα έξω, όπως που μιλάς. Τα inhale είναι τα αναρροφητικά φωνητικά. Τα φωνητικά που κάνω εγώ όταν είμαι στους μορφωμάτα. Στην αναπνέεις όταν... Ναι, αναπνέεις είναι σαν να αναπνέεις προς τα μέσα και προσπαθείς να μιλήσεις. Κάπως έτσι. Εντάξει, δύσκολο να το εξηγήσω παραπάνω. Μάλλον όπως είπε και Τάκης, είναι έναν άλλο. Πες μας για... Ξεκίνησε, έχει περίπου 3 μήνες, 4. Τελειώσαν τα drums και σιγά σιγά τώρα ξεκινούν κιθάρες, μπάσο, να μπουν οι φωνές και μετά τα απλή. Είμαστε στη μέση σχεδόν. Ηχογραφούμε στον Μπάρι Λάμου έναν ίσως τους καλύτερους παραγωγούς που έχουμε στην Κύπρο. Έκαμε παραγωγές σε συγκροτήματα
Araya Path, Blind, όλους. Είμαστε ευχαριστημένοι, όσο μπορούμε, δηλαδή είναι στη Λευκοσία, το στούντιο του, όσο μπορούμε να πάμε. Υπολογίζουμε το ως τις αρχές του 2015 να είναι έτοιμο. Πόσο καιρό έχει το πρόγραμμα? Έχει 4 μήνες. Υπολογίζουμε το άλλο 6 μήνες να είναι έτοιμο. 5 πόσους μήνες είναι. Να κυκλοφορεί μας. Να κυκλοφορήσει. Αύριο είναι την ψυχογραφική με το καλό. Νομίζω ότι είναι αυτή ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Πόσο πιστεύεις να είναι εύκολο με τη δισκογραφική να βρεις? Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορώ να είμαι σίγουρος για αυτό. Σίγουρα όμως πιστεύω ότι δεν είναι. Να σου το πω αλλιώς. Σίγουρα το κάθε συγκρότημα κατά τη γνώμη μου πρέπει να δείξει, ας πούμε, το προϊόν της παραγωγής του και κατ' επέκταση μετά το κατά πόσο θα αρέσει ή όχι είναι καθαρά θέμα εταιρείας, οπότε δεν μπορείς να είσαι σίγουρος όταν πρόκειται ειδικά για την πρώτη σου κιόλας επαγγελματική δουλειά. Σίγουρα είναι ένα παραπάνω το να καταβάλεις μια νέα προσπάθεια για να βρεις κάποια δισκογραφική. Δηλαδή είναι σαφώς, δηλαδή όταν βγάλεις ένα άλλο άλμπουμ ύστερα που ήδη ξέρουν την πρώτη σου δουλειά, θα είναι λίγο πιο εύκολο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να βρεις και με την πρώτη σου δουλειά δισκογραφική. Φτάνει να το θέλεις πραγματικά και να καταβάλεις μια άλλη προσπάθεια, ώστε να πετύχεις αυτό που θέλεις, αρκεί η σκοπή σου βέβαια να είναι σοβαρή. Και η δουλειά σου να είναι επίσης σοβαρή. Χριστίνα, ποια το σκορ σου, ας πούμε, του να έβρεις μια δισκογραφική η οποία είναι διαδεδομένη πρώτα να σε ακούσει, μετά να ασχοληθεί με το σου. Εντάξει, σίγουρα κάτι το οποίο θέλει ψάξιμο. Γιατί, εντάξει, είτε να το κοιτάξεις και στη χώρα που ζεις, να δεις σίγουρα και στο εξωτερικό, χωρίς να σημαίνει ότι, εντάξει, να πάεις και να ψάξεις τις καλύτερες δισκογραφικές. Προσπαθείς, βρίσκεις, επικοινωνείς, βλέπεις τι σου ζητά να έχεις εκ των προτέρων, ας πούμε. Αλλά εντάξει, πιστεύω θέμα όρεξης. Είναι δύσκολο, οι δισκογραφικές υπάρχουν παντού. Και έχουμε και στην Κύπρο, αξιόλογες. Απλά το θέμα είναι να τελειώσεις μια δουλειά και όπως είπε ο Τάσος, να είσαι σοβαρός. Δηλαδή, μια δισκογραφική εταιρεία, ας πούμε, θέλει να κάνει με άτομα τα οποία βλέπει ότι θα μπορεί να κινηθεί, ας πούμε, πιο σοβαρά παρακάτω. Γιατί στην ουσία προβάλλει και το δικό της το όνομα. Είναι η ανωνυμότητα που είπα πριν. Αλλά υπάρχουν εταιρείες όσο να Λοιπόν, σαν μορτέματα, έχετε εμφανίσεις προγραμματισμένες, μπορεί να σας πει κάποιος κάπου. Εντάξει, δεν παίζουμε κάπου συγκεκριμένα. Όπου μας ζητήσουν εξαρτάται από το τι υπάρξει. Ας πούμε, υπάρξει ένα event, αν μας καλέσουν, αν εμείς το διοργανώσουμε, αν το κυνηγήσουμε και εμείς, ας πούμε, να συμμετέχουμε με άλλες πάντες. Για την ώρα, εντάξει, δεν έχουμε κάτι. Βασικά παίζουμε σε πιο μεμονωμένα events, πιο metal events. Ναι. Σε πιο underground πράγματα, ξέρω εγώ. Είσαστε ευχαριστημένοι που το... Μέχρι στιγμής, ναι. Δηλαδή παίξαμε με κυπριακές μπάντες όπως Vomital, που παίζουν στην ακραίο ήχο. Παίξαμε και με δύο ελληνικές. Ήταν η Raw Insect μαζί, ήταν η Raw Insect το ένα live που είχαμε παίξει. Το άλλο live ήταν η Heilendo μαζί με τους... Με τους The Silent Rage. Silent Rage. Είχαμε παίξει με Empathy τώρα πρόσφατα στο TP. Μπορώ να πω ότι σαν μπάντα πάμε πολύ καλά, μπορώ να πω. Έχει τώρα να το συνεχίσετε, είσαστε διαφορετικοί. Σίγουρα. Και το αρχικό σκοπός σας, ας πούμε, είναι το άλμπουμ. Μέχρι της τελευταίας ραμίδος του αίματος μας. Είναι το άλμπουμ, είναι η πρώτη προτεραιότητα. Η πρόθεσή μας σιγά σιγά. Και μετά, αν έχουμε live, να μας ζητήσουν ή
πάλι θα Έχει για παρουσιάσει ελαλείς. τώρα. Δέλος που ποτέ έρχεσαι σε live, ότι από το live αποκτάς και εμπειρίες, αθήνεις ο κόσμος. Άρα, αλλά η πατρίδα μας είναι το άπλο. Και το άλμπουμ το οποίο είπαμε, περιμένουμε το Αρχές του 15. Να κυκλοφορεί το 15. Ακριβώς. Εγώ είμαι καλυμμένος, μας θέλετε κάτι άλλο να αναφέρουμε. Θέλω εγώ να προσθέσω κάτι. Ένα αφορά τους νοπτώματα, αφορά με εμένα προσωπικά και πού είμαι σήμερα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Χριστίνα, γιατί η φωνή μου δεν ήταν έτσι. Και να μου έφτασε να φύγω να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ναι, δεν έχει κάνει και το τι κερτάτε να σου πούμε άλλο φορές. Λοιπόν, ευχαριστώ σας πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.